φτάσαμε στην ιστορική συνοικία Βαρόση της Έδεσας και δυστυχώς δεν μπορούμε να διαβάσουμε πολλές πληροφορίες γιατί για άλλη μια φορά έχουν βανταλίσει τις περιγραφές. Φαντάζομαι κάποιος ο οποίος σκέφτηκε ότι αυτό αποτελεί κάποιο είδους τέχνη. Σε κάθε περίπτωση θα προσπαθήσουμε να αυτοσχεδιάσουμε. Εδώ πίσω μας υπάρχει ένας ιερός καθεδρικός ναός της Αγίας Σκέπης. Βλέπουμε λοιπόν ότι υπάρχει ένας ναός πίσω μας και παρατηρήσαμε ότι υπάρχει άλλος ένας ναός από την άλλη μεριά, ο οποίος βρίσκεται στο ιστορικό τμήμα που διασώζεται από το Βαρόσι, γιατί ένα τμήμα του καταστράφηκε κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Οι Ναζί το κατέστρεψαν γιατί το χρησιμοποιούσε η αντίσταση ως μέρος από το οποίο ενδεχομένως να ξεκινούσαν κάποιες επιθέσεις. Βλέπουμε δηλαδή ότι κάπου εδώ τελειώνει το Βαρόσι και βλέπετε νεότερα κτίρια πλέον σε αυτό το τμήμα από εδώ και πέρα. Εν τω μεταξύ υπάρχει και μια πλατεία για την οποία μάλλον θα είχαμε και κάποια στοιχεία αν μπορούσαμε να διαβάσουμε την επιγραφή, αλλά δεν μπορούμε να τη διαβάσουμε. Φαίνεται πάντως ότι υπήρχε κάτι σχετικά αρχαίο εδώ και πιθανότατα να είναι από το 2500 π.Χ., από τότε δηλαδή κατοικείται η συγκεκριμένη περιοχή. Αποτελεί μια συνοικία που ήταν ως επιτοπλίστων χριστιανική, γιατί εδώ κατοικούσαν πολλοί Οθωμανοί κατά τη διάρκεια της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Κατοικούσαν λοιπόν πολλοί Οθωμανοί στην περιοχή, μάλλον πολλοί Μουσουλμάνοι στην περιοχή της Έδεσας, αλλά συγκεκριμένα στο Βαρόσι ήταν παραδοσιακά μια κατοικία, μια συνοικία αν θέλετε, όπου κατοικούσαν χριστιανοί. Εδώ βλέπουμε το κλασικό μακεδονίτικο σπίτι, δηλαδή η βάση είναι εκτισμένη από πέτρα και πάνω βλέπουμε οι άλλοι όροφοι είναι εκτισμένοι με δοκούς, με ξύλινες δοκούς. Τα πατώματα προεξέχουν μάλιστα, αν προσέξετε, από την βάση. Είναι κάτι που παρατηρήσαμε επίσης και στη Βουλγαρία όταν την επισκεφθήκαμε πέρυσι. Υπήρχαν παραπλήσιο είδους κτίσματα. Και επίσης εδώ πίσω μας υπάρχει και το Μουσείο Κλασικού Αθλητισμού. Αυτό το παρεκκλήσι πίσω μας ονομάζεται Ιερό Παρεκκλήσιο της Αγίας Παρασκευής. Καθώς περπατούσαμε στο Βαρόσι, παρατηρούσαμε τα παλιά αρχοντικά με τα πέτρινα ισόγεια και τους ξύλινους ορόφους. Κάποια στιγμή φάνηκε μπροστά μας μια όμορφη θέα με ανοιχτοσιά και τη λίμνη στο βάθος. Ήταν μια εικόνα που έκανε τη βόλτα μας ακόμα πιο όμορφη. Καθώς περπατούσαμε, είδαμε μπροστά μας τους ναούς των Αγίων Πέτρου και Παύλου και το ναό της Κοιμήσεως της Θεοτόκου που δίνουν στην περιοχή μια ιστορική νότα.